Συναδέλφες και συνάδελφοι της Αθήνας, όλης της Ελλάδας, υποδεχόμαστε σήμερα εδώ τα αδέρφια μας, τους πατεράδες μας, τους αγρότες που αγωνίζονται για την επιβίωσή τους, που αγωνίζονται να μείνουν νοικοκύριδες στα χωράφια τους, να μπορούν με τον ιδρώτα της δουλειάς τους να ζήσουν τις οικογένειές τους. Και φωνάζουμε με όλη τη δύναμη της ψυχής μας, της φωνής μας. Είμαστε στο πλευρό σας, αδέρφια. Ο αγώνας σας είναι και δικός μας αγώνας. Ο αγώνας σας είναι αγώνας όλων μας. Για τους αγρότες να μπορούν να καλλιεργούν τη γη, τα χωράφια τους, να παράγουν τα προϊόντα τους, εξασφαλίζοντας ότι μπορούν να ζήσουν τις οικογένειές τους. Για όλους εμάς να μπορούμε να αγοράζουμε τα προϊόντα της δουλειάς τους και όχι να τα βλέπουμε στα σούπερ μάρκετ σαν είδος πολυτελείας για να θησαυρίζουν τα μεγάλα επιχειρηματικά συμφέροντα. Γι' αυτό λοιπόν ο εργάτης δίπλα στον αγρότη, ο αγρότης δίπλα στον εργάτη, γιατί έχουμε κοινά συμφέροντα. Αγροτιά, μια φωνή και μια γροθιά, ο ένας δίπλα στον άλλον, γιατί στη δική μας καμπούρα πέφτουν οι συνέπειες της αντεργατικής πολιτικής, της αντιαγροτικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της ΚΑΠ, γιατί έχουμε τα ίδια προβλήματα να αντιμετωπίσουμε που γεννιούνται από τις ίδιες αιτίες. Για μας και τις ανάγκες μας ακούμε τους κυβερνώντες τόσα χρόνια να μας λένε ότι υπάρχουν δημοσιονομικοί περιορισμοί, αλλά για τους λίγους, για τα μεγάλα συμφέροντα υπάρχει το ελεύθερο, το πηγενέλα, για να μπορούν να κερδίζουν και να τσαλαπατούν τη ζωή μας. Γι' αυτό είμαστε εδώ, στον αγώνα, δίπλα στους αγρότες. Και ξέρετε, το ξέρουμε όλοι, αυτούς τους δεσμούς τους έχουμε χτίσει πολύ γερά και τους χτίσαμε σε δύσκολες στιγμές, τα δύσκολα. Το φθινόπωρο που ξελασπώναμε μαζί τα σπίτια στη Θεσσαλία, που βρίσκαμε σε πολύ δύσκολη στιγμή τα αδέρφια μας. Εκεί που οι ζωές της αγροτιάς, της εργατιάς, οι ζωές μας έχουν μείνει ανοχήρωτες από μια πολιτική που βλέπει τις δικές μας ανάγκες ως κόστος και μάλιστα άσκοπο έξοδο και δεν μας προστατεύει, δεν παίρνει τα μέτρα για απαραίτητες υποδομές και μέτρα. Με τα δικά σας χέρια και τα δικά μας, τα λασπωμένα, είδαμε μέσα και στα δικά σας μάτια την αγωνία για το τι θα γίνουν αύριο τα παιδιά μας, ποιο θα είναι το μέλλον των οικογενειών μας. Και αυτό το βλέπουμε σε κάθε στιγμή, σε κάθε δυσκολία, και εκεί χτίζουμε, επιβεβαιώνουμε ότι ο ένας είναι δίπλα στο πλευρό του άλλου και μαζί θα τα καταφέρουμε, μαζί θα πετύχουμε, μαζί θα νικήσουμε. Και νιώθουμε, συνάδελφοι και συναγωνιστές, την ίδια οργή όλοι μας για αυτά που βιώνουμε από μια εγκληματική πολιτική ολόκληρων χρόνων, από κάθε λογής κυβερνώντες που κάθε φορά προσπαθούν να δικαιολογήσουν τα δικαιολόγητα για να βγάλουν λάδι, να βγουν λάδι από τις ευθύνες τους, και εμείς να βρισκόμαστε μια από τα ίδια και ακόμη χειρότερα. Εμείς οι εργαζόμενοι στην κρίση δεν είχαμε δουλειά. Προσπαθούσαμε με χίλιους δυο τρόπους να μπαλώσουμε τρύπες, να τα φέρουμε βόλτα. Τα καταφέραμε. Σήμερα δουλεύουμε και με ξεχυλωμένα ωράρια και το μεροκάματο δεν φτάνει ούτε για ζήτο. Από την μεγάλη ακρίβεια γίνεται φίλο και φτερό πριν
σούπερ μάρκετ, όταν έρχεται ο λογαριασμός της ΔΕΗ, στα καύσιμα, στο πετρέλαιο της θέρμανσης. Πού βρίσκεται η ελπίδα? Η ελπίδα βρίσκεται εδώ, στον αγώνα, στη διεκδίκηση. Η ελπίδα βρίσκεται στον αγώνα, στη διεκδίκηση, στην αλληλεγγύη, εκεί που επιβεβαιώνεται στην πράξη η μεγάλη δύναμη που έχουμε στα χέρια μας. Το όπλο το μεγάλο, αυτό που θα κάνει το δίκιο μας πραγματικότητα. Δίπλα-δίπλα λοιπόν στον αγώνα, δίπλα-δίπλα στα συλλαλητήρια, στις συγκεντρώσεις, μαζί στην απεργία που έχουμε μπροστά μας στις 28 του Φλεβάρη. Έτσι θα έχουμε αποτελέσματα, έτσι θα μετρήσουμε νίκες. Έτσι συνάδελφοι και συναδέλφισες, συναγωνιστές αγρότες, έτσι μεγαλώνει το πόη μας απέναντι στο τέτοιο που έχουμε να αντιμετωπίσουμε στην πολιτική που θέλει συνεχώς να στραγγίζει τον ιδρώτα της δουλειάς μας. Η νίκη της αγροτιάς θα είναι νίκη όλων των εργαζόμενων και θα τροφοδοτήσει νέες προϋποθέσεις, νέες δυνατότητες για νέα αποτελέσματα και κατακτήσεις. Γι' αυτό βροντοφωνάζουμε από εδώ, από την πλατεία Συντάγματος, την καρδιά της Αθήνας, να τα ακούσει όλη η Ελλάδα, όλη η εργατιά, όλη η αγροτιά. Φωνάζουμε εργατιά, αγροτιά, μια φωνή και μια γροθιά.